Γεια σας παιδιά, είμαι η Bloom και σήμερα ανακάλυψα κάτι και ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Πάμε! Μερικά αντικείμενα βουλιάζουν, δηλαδή πηγαίνουν στον πάτο και άλλα επιπλέον, δηλαδή παραμένουν στην επιφάνεια. Για να δούμε γιατί. Παίρνουμε μια λεκάνη και τη γεμίζουμε με νερό. Σε αυτή την πατάτα, τι πιστεύετε ότι θα συμβεί? Άραγε θα βυθιστεί ή θα επιπλέει? Η πατάτα είναι γεμάτη μέσα και δεν έχει καθόλου αέρα. Γι' αυτό όταν τη βάζουμε στο νερό είναι βαριά για το μέγεθός της και βουλιάζει. Παρατηρήσατε κάτι άλλο πέρα το ότι η πατάτα βυθίστηκε? Πριν πέσει η πατάτα μέσα στη λεκάνη, το νερό βρισκόταν σε αυτό το σημείο. Όταν όμως η πατάτα βυθίστηκε λόγω του βάρους της, το σημείο αυτό ανέβηκε. Με λίγα λόγια, η στάθμη του νερού άλλαξε. Τώρα έχουμε μια ντομάτα. Τι πιστεύετε πως θα τη συμβεί? Θα βυθιστεί ή θα επιπλέει? Αυτή η ντομάτα είναι πιο πυκνή από το νερό και γι' αυτό βουλιάζει. Σειρά έχει πιπεριά. Τι πιστεύετε ότι θα τη συμβεί? Η πιπεριά είναι άδεια και έχει αέρα μέσα της. Είναι σαν ένα μικρό μπαλόνι. Όχ! Το κουτάλι έπεσε και βυθίστηκε. Μήπως φταίει που είναι από μέταλλο? Το μέταλλο είναι βαρύ και δεν έχει μέσα αέρα, γι' αυτό και βούλιαξε. Όχ, βρήκα και ένα μολύβι. Για να δούμε τι θα του συμβεί. Το μολύβι είναι φτιαγμένο από ξύλο και δεν βυθίζεται. Ποιο αντικείμενο έμεινε για το τέλος? Ταράμ! Το μπουκάλι. Το μπουκάλι είναι από πλαστικό. Μπορεί άραγε ένα υλικό όπως το πλαστικό να βυθιστεί? Είναι ελαφρύ υλικό και επιπλέει, ειδικά όταν αυτό είναι άδειο. Αυτό ήταν παιδιά το πείραμά μας για την επίπλευση βύθιση. Τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια!